Γιατί σε αυτή την εκπομπή Μακελιό, στην εκπομπή Μακελιό δεν μπορούμε να τα ανεχτούμε αυτά τα πράγματα, γιατί δεν μιλάμε άσχημα ποτέ. Δεν μιλάμε ποτέ άσχημα. Ρώτησε τον μπούτσο μου και μου είπε τι όχι. Ρώτησα τον μπούτσο μου, ο Κολοκοτρώνης το είπε, συγγνώμη. Ξαναρώτησα τον μπούτσο μου και μου είπε πάλι όχι. Καταλάβατε, Ελληναράδες? Ο Κολοκοτρώνης τα λέγει αυτά. Προσέξτε, δεν ομολογούμε. Αν ζήσω, θα τους γαμίσω. Εάν δεν ζήσω και με σκοτώσουν, θα μου κλάσουν τον μπούτσον. Καταλάβατε? Λοιπόν, αυτά τα έλεγαν οι μεγάλοι άντρες. Αυτό το είπε ο Κολοκοτρώνης. Θα μου κλάσουν τον μπούτσον. Ποιος ήταν Κύπριος. Ήταν Κύπριος ο Κολοκοτρώνης. Συγγνώμη ρε παιδιά, αλλά εμένα αυτό μου απομυθοποιεί κάποια πράγματα. Δηλαδή, χίλια συγγνώμη, εγώ φανταζόμουν πιο φανφάρες, πιο βαρύγδουπα. Πάμε ωραία παλικάρι για να κερδίσουμε τη λευτεριά. Όχι πάμε να μας κλάσουν τον μπούτσον. Δηλαδή, ιστορικά θέλω να πω. Ιστορικά δεν το είχα στο μυαλό μου ποτέ. Γι' αυτό φορούσα και τη φουστανέλα, τα σηκώνα και τα ρούκου. Α, είναι σαν εκεί τη διαφήμιση που του σηκώ κλάστε μας τον μπούτσον. Μάλλον, γι' αυτό, ναι. Γι' αυτό τα είχαν πρόχειρα. Δεν τα λέμε εμείς, τα λένε μεγάλοι άντρες. Δεν βομολογούμε, το είπε, είναι του Κολοκοτρώνη. Αυτά ρε πρέπει να μαθαίνουν τα παιδιά σου. Είναι λίγο απομυθοποίηση πάντως όλο αυτό. Παναγία μου. Δεν φανταζόμουν τους διαλόγους μεταξύ Κολοκοτρώνη και Καραϊσκάκη. Εγώ για τη λευτεριά μου. Στους ελληνικούς δρόμους καθημερινά ζουν μικροί ήρωες. Εγώ στην γειτονιά μου έχω τουλάχιστον 10 Κολοκοτρώνιδες παιδιά. Σε ένα μποτιλιάρισμα να πας, πίτα στον Κολοκοτρώνη. Καλέ, όλοι σόι είμαστε, όλοι σόι. Η επανάσταση του 21 γίνεται καθημερινά στους δρόμους. Ευτυχώς που ήρθε ο Χίος και μας άνοιξε τα μάτια, δεν λες? Και πού έχουν καταγραφεί αυτοί οι διάλογοι σε ιστορικό επίπεδο? Πραγματικά ποιος. Αλλά και τώρα που θα